Γεια σας, είμαι ο Αποστόλης 1, 2, 3 και σήμερα παίζουμε Hero Zero. Ο ήρωας μου είναι αυτός. Οι δεξιότητες όχι τόσο καλές. Αυτός είναι ο παίκτης μου. Πάμε στην λίστα κατάταξης. Είμαι 1203 θέση. Είμαι 1005. Πάμε στην ομάδα μου. Λοιπόν, ο αρχηγός είναι ο Πάπα 1. Τέλος. Τα 4 level είναι 5.673 τιμή, 211 τρόπια στην ομάδα κτλ. Πήρα και βοηθό, τώρα πρόσφατα που είναι μια Μετά είναι ο Τζόναθαν 152, είναι μέσα. Είναι level 49. 5.471 τιμή, 554 κύπελα. Αυτές είναι οι δεξιότητες του. Ο παίκτης του είναι αυτός. Μετά είναι ο Πατσάς. Επίπεδο 4.453 τιμή, 63 κύπελο. Αυτές είναι οι δεξιότητες του. Είναι ο παίκτης του. Μετά είναι Τσούλιο 1, 2, 3. Είναι σε level 45. 5.467 τιμή. Καμιά περιγραφή. Να οι δεξιότητες του. Όχι. Ο Κώστας Πάοκ. Level 40. Αυτές οι δεξιότητες του, ο παίκτης του δεν έχει 2 ανισχυτικά. Μετά είναι ο Jack 1. Βασικά δεν είναι ένας παίκτης, είναι 2 παίκτες, αλλά και το έχουν μαζί. Επίπεδο 38. Να οι δεξιότητες του, ο παίκτης. Μετά είμαι εγώ, ο Αποστήλης 1, 2, 3. Εντάξει, εμένα το είδατε. Με επίπεδο 38, στην ομάδα DAB. Μετά είναι ο Altin 0. Αλτίνο, πήγε να γράψει και το έγραψε με κεφαλαίο το. Οι δεξιότητες του. Αυτός είναι ο παίκτης του. Ο Alex 29, επίπεδο 27 είναι αυτός. Οι δεξιότητες του. Κορίτσι είναι. Το λένε Alex 29 και είναι κορίτσι.
Τι σκάτα έκανε. Μετά είναι ο Batman. Πήγε να γράψει Batman. Επίπεδο 24 στην ομάδα Dub, οι δεξιότητες του αυτές. Τα ενισχυτικά του αυτά. Αυτά. Η Σίλια 21, επίπεδο 19. Οι δεξιότητες της έχει να μπει σχεδόν. Αυτή είναι και μαύρη. Η Ήρα 1, 2, 3. Η δεξιότητα, 85, 95. Μετά είναι ο Τίλερ Τζόσεπ, επίπεδο 6. Αυτός είναι ο παίκτης. Αυτή ήταν η ομάδα μου. Λοιπόν, πάμε να δούμε λιστή κατάταξης που είναι, σε ποια θέση είναι η ομάδα μου. Είναι 83. Καλή. Και βάλαμε μια μάχη αύριο να κάνουμε. Αυτά.